Μια ηλιόλουστη μέρα εκεί στην Νέα Υόρκη, στην Αμερική. Και καταλαβαίνεις ότι μάλλον είναι στο Central Park. Το περιοδικό όμως το ελληνικό που το βρήκε στην Αμερική? Γιατί δεν είναι, βρίσκουν τα ελληνικά περιοδικά στην Αμερική? Ελεονόρα, που την κάνω κι εγώ κάθε φορά. Δεν λέω, κρατάει το downtown η Καλομήρα. Ναι, κυκλοφορούν, ναι μεν με μια καθυστέρηση, αλλά κυκλοφορούν. Ναι, καλά, κυκλοφορούν. Ναι. Υπάρχουν περίπτερα που έχουν ελληνικά προϊόντα, λάδι και περιοδικό. Εγώ θα σας πω ένα πράγμα, παιδιά, ότι η Καλομήρα αυτή τη στιγμή προετοιμάζεται πυρετοδός για τον γάμο της. Είναι όλα έτοιμα, είναι ανάμεσα σε 3 μέρη. Γιατί καταλαβαίνετε ότι θέλει να είναι παραμυθένιος ο γάμος. Λοιπόν, είναι παραμυθένιος ο γάμος και πέρα από το γεγονός ότι θέλει όλο αυτό το θέμα να θυμίζει παραμύθι, θέλω απλά να σας πω ότι θα φορέσει τον ηφικό που φορούσε η Grace Kelly. Πρώτη λεπτομέρεια. Θέλει να τραγουδήσει η Frank Sinatra, να είναι το πρώτο τραγούδι μετά το γάμο της. Και θέλει να το κάνει ένα συνδυασμό με ένα τραγούδι των Backstreet Boys. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Αυτό δεν γίνεται. Ωραίο θα είναι, pop. Και Ναι. να πω κάτι. Για πες κι άλλα. Θα σου πω λοιπόν. Στην κάμερα της πρωινής μελέτης, ο παίκτης που έχει κριθεί πιο σκληρά από όλους όσους βγήκαν στο Yuri Geller το show το Σάββατο το βράδυ, ο Ζάκρης δηλαδή, ο άνθρωπος με τις κρεμάλες, μιλάει στην κάμερα της πρωινής μελέτης. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά και πάλι κοντά σας. Σήμερα η μέρα είναι μια περίεργη μέρα με περίεργους ανθρώπους. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ελεονόρα, για την υποδοχή. Αυτό ήταν που ήρθα. Γεια σου, Ελεονόρα μου. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήξεις. Ναι, συγγνώμη και όσους δεν το λέτε, είναι δική μου αρμοδιότητα αυτή, αλλά θέλω να δεις τον Κασπίρ. Θέλω να το ζήσει ο κόσμος αυτό. Λοιπόν, του μιλάω εγώ του Κασπίρ στο παρκάκι και καθόμαστε. Μην βγείτε τώρα γιατί αυτός κάνει τσιγάρο, εγώ τρώω τόστ. Ναι, πάμε και στον Κωστή το Βέιμα μας να τον βάλουμε για αυτή τη συζήτηση. Καλημέρα σας. Βρε καλό στο αγόρι. Τι λέμε λοιπόν, ποιο είναι το θέμα? Κουφετάκι μου. Καλά είμαι. Χαμόγελο. Για πες μας, εσύ θα μας πεις τα θέματά σου. Λοιπόν, τα θέματα είναι πολλά και περίεργα. Και περίεργα. Το πρώτο λοιπόν συνέβη πρόσφατα και το κατέγραψε η κάμερα. Είναι κάτι που είναι απίστευτο αυτό που συνέβη. Για πες. Την ώρα που ένας γερανός ανέβαινε, ξαφνικά το. Αυτό είναι και το διάλεξες ποιο είναι το πιο Και εσάς ωραίο. τώρα στο ένα σας κοιτάω, το καταλαβαίνετε. Βέβαια, είναι ολοφάνερο τώρα, το καταλαβαίνω τι λες. Μου βγαίνει αυτό το παθιάρικο. Δεν το συζητώ. Αλήθεια. Παθιάρα, αν ήμουν γυναίκα και παντρεμένη θα είχα να σκοτωθεί τώρα. Σούπερ παθιάρα. Τζορτζέλα, μου συνάντησε τον Κωνσταντίνο Μαρκουλάκη. Βεβαίως. Και μετά αμέσως του prime time, γιατί η Δευτέρα είναι μία μέρα από τις αγαπημένες μας. Έτσι, Σπύρο μου, ξεκινάμε με την πρωινή ζώνη, τη μάχη της πρωινής. Έχουμε κοντά μας τη μεγάλη χαρά να όχι, είπα τη μεγάλη χαρά προσωπικά. Είμαστε οικογενειακοί φίλοι και έχω καιρό να τη δω ωστόσο. Σου είπα, βρήκα τον εαυτό μου. Τι κάνετε? Χάνω βάρος, κάνω πράγματα. Νομίζω, με λίγη δουλειά. Είναι άνθρωπος ο οποίος έχει άποψη, έχει γνώμη, έχει περάσει από την τηλεόραση, την έχει γνωρίσει, την έχει ζήσει. Και θέλω να συζητήσουμε έτσι κάποια πράγματα μαζί. Ιδιαίτερο τρόπο να λέτε και αυτό που έχετε στο μυαλό σας. Και έχετε κάνει πολύ εύστοχα σχόλια και θέλω να τα κρατήσετε. Θέλω να πάμε να δούμε τη μετάλλαξη εντός εισαγωγικών της Βικούλας. Που εγώ ξέρω τη συμπαθώ πάρα πολύ. Τη συμπαθείς ακόμα? Και βέβαια τη συμπαθώ. Και μακρύ μου. Θέλω να δεσμευτείτε, θα σας έχουμε κοντά μας και κάποια τις επόμενες ημέρες. Αρέσει η απόψή σας. Και εμένα μου άρεσε. Πάρα πολύ, Γιαλούλα μου. Και εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και εσύ το ίδιο. Και να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που μας κρατήσατε παρέα και αυτό το πρωινό. Αύριο θα είμαστε και πάλι κοντά. Όχι ψέματα λέω, αύριο είναι 28 Οκτωβρίου, δεν θα κάνουμε εκπομπή. Αλλά δεν έχει σημασία, θα είμαστε μεθαύριο. Αύριο θα ξυπνήσετε με καρτουνάκια, στρουμφάκια, όλα αυτά τα μικρά τα ζουζουνέλ και όχι μόνο. Εμείς θα είμαστε εδώ κοντά σας την 5η, 8 παρατέτα. Θα παίξουμε επανάληψη. Εμείς θα έχει καρτούν. Εμείς θα είμαστε ντυμένοι στρουμφάκια. Πόκεμον έχει αύριο! Πόκεμον είμαστε! Λοιπόν, 5η, 8 παρατέταρτο θα είμαστε και πάλι κοντά σας. Πολλά φιλιά. Γεια σας!